1952, ένας χημικός του Πανεπιστημίου του Σικάγο, ονόματι Stanley Miller, και ο σύμβουλός του Harold Urey διεξήγαγαν ένα διάσημο πείραμα. Τα αποτελέσματα παρήχαν τις πρώτες αποδείξεις ότι τα πολύπλοκα οργανικά μόρια που είναι απαραίτητα για την εμφάνιση της ζωής θα μπορούσαν να σχηματιστούν χρησιμοποιώντας απλούστερες ανόργανες πρόδρομες ουσίες. Τώρα, μια ομάδα Ισπανών και Ιταλών επιστημόνων αναδημιούργησε αυτό το θεμελιώδες πείραμα και ανακάλυψε έναν παράγοντα που παράβλεψαν οι Μίλερ και Urey. Σύμφωνα με μια νέα εργασία που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Scientific Reports, τα ορυκτά στο βόρειο-πυρητικό γυαλί που χρησιμοποιήθηκε για την κατασκευή των σωλήνων και των φιαλών για το πείραμα επιταχύνουν το ρυθμό με τον οποίο σχηματίζονται οργανικά μόρια. Σύμφωνα με τις υποθέσεις των Alexander Oparin και Haldane το 1924 και το 1929 αντίστοιχα, οι συνθήκες στην πρωτόγονη γη ευνόησαν τις χημικές αντιδράσεις που θα μπορούσαν να συνθέσουν πολύπλοκα οργανικά μόρια από απλούς ανόργανους πρόδρομους γνωστοί ως αρχαίγονη σούπα. Τα αμινοξέα σχηματίστηκαν πρώτα και έγιναν τα δομικά στοιχεία που όταν συνδυάστηκαν έκαναν πιο πολύπλοκα πολυμερή. Για να δοκιμάσει αυτή την υπόθεση, ο Μίλερ δημιούργησε μια συσκευή προσομοιώνοντας αυτό που οι επιστήμονες εκείνη την εποχή πίστευαν ότι μπορεί να ήταν η αρχική ατμόσφαιρα της Γης. Σφράγισε μεθάνιο, αμμονία και υδρογόνο μέσα σε μια αποστηρωμένη φιάλη βιοπυρητικού γυαλιού των 5 λίτρων, συνδεδεμένη με μια δεύτερη φιάλη 500 ml μισογεμισμένη με νερό. Στη συνέχεια, ο Μίλερ ζέστανε το νερό, παράγοντας ατμό, ο οποίος με τη σειρά του πέρασε στη μεγάλη φιάλη που περιείχε τα χημικά, δημιουργώντας μια μίνι αρχαίγονη ατμόσφαιρα. Υπήρχαν επίσης συνεχείς ηλεκτρικοί σπινθήρες που εκτοξεύονταν μεταξύ δύο ηλεκτροδίων για την προσομοίωση του φωτός. Στη συνέχεια η ατμόσφαιρα ψήχθηκε, με αποτέλεσμα οι ατμοί να συμπυκνωθούν ξανά σε νερό, το οποίο στη συνέχεια κύλησε σε μια παγίδα στο κάτω μέρος της συσκευής. Αυτό το διάλειμμα έγινε ροζ μετά από μια μέρα και βαθύ κόκκινο μετά από μια εβδομάδα. Σε εκείνο το σημείο, ο Μίλερ αφαίρεσε τη φιάλη που έβραζε και πρόσθεσε υδροξίδιο του βαρίου και θηϊκό οξύ για να σταματήσει την αντίδραση. Μετά την εξάτμιση του διαλύματος για την απομάκρυνση τυχών ακαθαρσιών, ο Μίλερ έλεγξε ό,τι είχε απομείνει μέσω χρωματογραφίας χαρτιού. Όλη η γνωστή ζωή αποτελείται από μόλις 20 αμινοξέα και το πείραμα του Μίλερ παρήγαγε 5 αμινοξέα, αν και ήταν λιγότερο σίγουρος για 2 από αυτά. Υπήρξαν πολλά ακόμα πειράματα σχετικά με την αβιογένεση τις επόμενες δεκαετίες, αλλά ο συγγραφέας Joaquín Criado Reyes του Universidad de Granada στην Ισπανία και οι συνεργάτες του θεώρησαν ότι ένας πιθανός παράγοντας είχε παραβλεφθεί. Αυτός ήταν ο ρόλος του βορειοπυρητικού γυαλιού, από το οποίο κατασκευάστηκαν οι σωλήνες που είχε χρησιμοποιήσει ο Μίλερ. Παρατήρησαν ότι η ατμόσφαιρα προσομοίωσης του Μίλερ ήταν εξαιρετικά αλκαλική, κάτι που θα έπρεπε να προκαλέσει τη διάλυση του πυρητίου. Για να ελέγξει την υπόθεσή της, η ομάδα του Criado Reyes αναδημιούργησε 3 εκδόσεις του πειράματος Miller-Urey, χρησιμοποιώντας κυρίως τα ίδια χημικά και τον ίδιο εξοπλισμό. Μια έκδοση χρησιμοποιούσε τις ίδιες φιάλες βορειοπυρητικού που είχε χρησιμοποιήσει ο Μίλερ, μια άλλη χρησιμοποιούσε φιάλη τεφλών και μια τρίτη χρησιμοποίησε μια φιάλη τεφλών με κομμάτια βορειοπυρητικού βυθισμένου στο νερό. Το αποτέλεσμα ήταν πολύ λιγότερες οργανικές ενώσεις να σχηματιστούν στο πείραμα που χρησιμοποίησαν τις φιάλες τεφλών. Η διάβρωση στην επιφάνεια του γυαλιού λόγω της θερμότητας παίζει βασικό ρόλο, καθώς απελευθερώνει μόρια διοξιδίου του πυρητίου στο διάλειμμα. Αυτό με τη σειρά του λειτουργεί ως καταλύτης για να επιταχύνει τις χημικές αντιδράσεις μεταξύ των ατόμων αζότου, άνθρακα και υδρογόνου που τελικά δημιουργούν οργανικά μόρια. Αυτά τα αποτελέσματα συνάδουν με τις πρόσφατες προτάσεις ότι ήταν ο συνδυασμός μειωμένης ατμόσφαιρας, ηλεκτρικών καταιγίδων, βροχωδών επιφανειών πλούσιων σε πυρητικά και υγρά που οδήγησαν τελικά στην προέλευση της ζωής.